Καλησπέρα στην παρέα, πώς είμαστε. Βιντεάκι μετά από αρκετό καιρό. Δυστυχώς δεν έχουμε το χρόνο ώστε να βγάζουμε βίντεο, ούτε μπορούμε να πηγαίνουμε συνέχεια στις εγκαταστάσεις και να στείλουμε μια κάμερα ώστε να μπορούμε να βγάζουμε βίντεο, τη δουλειά μας και γενικά να αναλύουμε κάποια πράγματα. Θα προσπαθήσω βέβαια στα επόμενα βίντεο να έχω μαζέψει σε ένα χαρτί γενικά το τι έχουν συμβεί από βλάβες, το τι κάνουμε σαν εγκαταστάσεις, γενικά λίγο πώς κινείται η δουλειά, για να έχετε κι εσείς λίγο μια εικόνα για το τι δουλειές μπορεί να προκύψουν σε σπίτια, τι βλάβες, τι προβλήματα και γενικά τι γίνονται σε νέα έργα. Μπορούμε να αναφέρουμε και τιμές περίπου τι γίνεται από υλικά. Επίσης, σε ένα βίντεο θα καθίσουμε και θα ασχοληθούμε λίγο με υλικά, να συγκρίνουμε τι π.χ. ασφάλειες έχουμε, τι τύπων ασφάλειας έχουμε από ρελέ, από γενικά διακόπτες, γενικά από ηλεκτρολογικό υλικό, από καλώδια, για να εξηγήσουμε κάποια πράγματα, να γνωρίζετε και εσείς όταν θα έρχεται κάποιος ηλεκτρολόγος για να σας κάνει μια εγκατάσταση και θα σας λέει ότι θα σας βάλω αυτό, π.χ. ασφάλεια τύπου C αντί για τύπου Β, για αυτό το λόγο. Να έχετε και εσείς μια ιδέα. Και με βάση πάντα τον ELOT τον 6364, που με βάση το συγκεκριμένο ELOT το δουλεύουμε από εδώ και πέρα. Βέβαια, να ξέρετε ότι κάθε εγκατάσταση πάει ανάλογα με τη χρονιά που είναι. Άρα, κάθε επιδιόρθωση που γίνεται συμβιβαζόμαστε σε εισαγωγικά με τη χρονιά που είναι, άρα και με ποιον ELOT σε εισαγωγικά θα ακολουθήσουμε. Γενικά είναι μια πιο μπερδεμένη, όπως καταλαβαίνετε, ιστορία, να το πούμε έτσι, όπως σας εξήγησα και στο πρώτο βίντεο που είχα ανεβάσει όσον αφορά την ΙΔΕ, την υπεύθυνη δήλωση του ηλεκτρολόγου εγκαταστάτη. Τέλος πάντων, σιγά σιγά με το χρόνο στο κανάλι θα προσπαθήσω να τα βάλουμε όλα σε μια σειρά για να έχετε κι εσείς μια πιο ολοκληρωμένη άποψη για το τι συμβαίνει και γενικά να τα ξεκαθαρίσουμε για να γνωρίζετε και εσείς σαν ιδιοκτήτες το τι είναι στο σπίτι σας η εγκατάσταση και το τι πρέπει να κάνετε σε μια εγκατάσταση που ήδη ζείτε αυτή, για να είναι πρώτα απ' όλα ασφαλή και δεύτερον να είναι σωστή και να είναι με τα πρότυπα του ELOT και των κανονισμών. Γι' αυτό κάνετε εγγραφή στο κανάλι, like και subscribe, αυτό βοηθάει, η αλήθεια είναι. Επίσης να γράφετε από κάτω και ερωτήσεις και γενικά το τι θέλετε να δείξουμε, ώστε και εμένα να με βγάζετε και καλά από τη δύσκολη θέση, ώστε να σκέφτομαι το τι θα πρέπει να ανεβάσω για τον κόσμο. Βέβαια, εγώ έχω ένα αλφα πλάνο με αυτά που βλέπω, αλλά και νομίζω και η δικιά σας βοήθεια θα είναι χρήσιμη. Όσον αφορά τώρα στο συγκεκριμένο σπίτι που έχουμε έρθει, μας έχουν καλέσει στο συγκεκριμένο σπίτι για να κάνουμε έναν έλεγχο. Μετά, γενικά από γνωριμίες, τηλέφωνα και τα σχετικά, υπάρχει ο κόσμος ο οποίος ενδιαφέρεται για να κάνει έναν έλεγχο στο σπίτι για να δει άμα η εγκατάστασή του είναι σωστή. Όπως είχαμε εξηγήσει με την ΙΔΕ, κάτι αντίστοιχο, απλά εδώ πέρα δεν χρειάζεται ΙΔΕ να το πούμε έτσι, απλά ο άνθρωπος από μόνος του ήθελε να δει άμα ο ηλεκτρολογικός του πίνακας είναι σωστό με βάση τα καλώδια, τις διατομές και αυτά που έχουμε εξηγήσει, τα οποία θα τα αναλύσουμε στο πεδίο, να το πούμε έτσι, γιατί την προηγούμενη φορά τα είχαμε πει μόνο θεωρητικά. Να ξεκινήσουμε και στη συνέχεια βλέπουμε το τέλος το τι θα γίνει. Λοιπόν, ηλεκτρολογικός πίνακας, ο συγκεκριμένος είναι 2 σειρών, 12 στοιχείων, ABB υλικά από ό,τι βλέπουμε. Το συγκεκριμένο πίνακα δεν τον έχω φτιάξει εγώ, απλά εγώ έχω έρθει να τον δω. Το σπίτι, αν θυμάμαι καλά, είναι ο ιδιοκτήτης γύρω στον 1 χρόνο μέσα. Άρα είναι νέα εγκατάσταση. Το σπίτι βέβαια δεν είναι καινούριο χτισμένο, απλά έχει γίνει μεγάλη ανακαίνιση στα ηλεκτρολογικά, υδραυλικά και σχετικά από αυτά. Το πιο βασικό πράγμα βέβαια που κοιτάμε όταν μπαίνουμε σε ένα σπίτι είναι να έχει ρελέ. Για μένα το πιο βασικό κομμάτι στο σπίτι είναι να έχει ρελέ. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι υπάρχει ρελέ. Γενικά, όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, η σειρά είναι γενικός διακόπτης, γενική ασφάλεια, ρελέ διαρροής, μετά λαμπάκι. Εδώ το έχει κάλυψει γιατί είναι λευκό και φωτίζει. Θα δούμε, μπορεί να το αλλάξουμε. Λαμπάκι και μετά τα φορτία μας. Τώρα πρέπει να ανοίξουμε πίσω τον πίνακα να δούμε ποια είναι η συνδεσμολογία, γιατί από μπροστά δεν φαίνεται. Βέβαια, αν κατεβάζουμε διακόπτες μπορούμε να καταλάβουμε ποια είναι. Άρα θα τον ανοίξουμε σε λιγάκι να δούμε λίγο ποια είναι η συνδεσμολογία από πίσω. Βλέπουμε 16 ασφάλειες, 10 ασφάλειες, φώτα μπρίζες δηλαδή, θερμοσύφωνας, κουζίνα. Μονή φέτα, 25 αμπέρ ή 20 αμπέρ. 25 αμπέρ βάζουμε στην κουζίνα και 20 αμπέρ βάζουμε στο θερμοσύφωνο. Αλλά αυτό πρέπει από πίσω να έχουμε τα καλώδια 6 χιλιοστά για την 25 την ασφάλεια για την κουζίνα και 4 χιλιοστά για την 20 την ασφάλεια για το θερμοσύφωνα. Αν έχουμε άλλο καλώδιο, το αλλάζουμε. Πρέπει εδώ πέρα να μπει ανάλογα με το καλώδιο που, όπως εξηγήσαμε και την προηγούμενη φορά, έχουμε συγκεκριμένο καλώδιο 4 χιλιοστά, πρέπει να βάλουμε 20 ασφάλεια. Όχι επειδή είναι κουζίνα βάζουμε 25 ασφάλεια, είναι λάθος αυτό. 10-16 και τα, όπως είπαμε, ρελέ διαρροής τύπου AC
Δεν είναι α, είναι AC τύπου που θα τα αναλύσουμε σε ένα άλλο βίντεο τι γίνεται ακριβώς. Διακόπτης με κόκκινο και γενική ασφάλεια τη βλέπουμε εδώ πέρα με μαύρο. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε τον πίνακα, να δούμε λίγο πώς είναι τα φορτία μας και το γενικά τι έχουμε εδώ πέρα στον πίνακα από πίσω και συνεχίζουμε. Λοιπόν, έφερα και ένα φακό λίγο να τα βλέπουμε πιο αναλυτικά. Βλέπουμε η παροχή μας εδώ πέρα είναι κάτω αριστερά. 3 καλωδιάκια, μονοφασικό το σπίτι, φάση καφέ, ουδέτερος μπλε, η γείωσή μας κυτρινοπράσινη. Βλέπουμε η γείωσή μας πάει στην μπάρα γείωσης. Βλέπουμε και εδώ τις άλλες γειώσεις από το υπόλοιπο σπίτι. Συνεχίζουμε με τον ουδέτερό μας. Ο ουδέτερός μας έρχεται και πάει στο ρελέ μας κατευθείαν. Και η φάση μας έρχεται και πάει στο γενικό μας διακόπτη. Όπως έχουμε ξαναπεί και την προηγούμενη φορά, ο κανονισμός, ο 6364 ο ΕΛΟΤ, κανονικά κόβει και φάση και ουδέτερο ο γενικός διακόπτης. Αλλά το συγκεκριμένο σπίτι, επειδή είναι και πιο παλιό, περνάει μόνο να κόβει την φάση. Άρα η φάση μας έρχεται κατευθείαν εδώ. Φεύγει από τη φάση μας, από την πάνω μεριά μας και πάει από την κάτω στην γενική μας ασφάλεια. Σωστά είμαστε μέχρι εδώ. Και από τη γενική μας ασφάλεια φεύγουμε και πάμε στο ρελέ διαρροής μας. Μέχρι εδώ είμαστε κομπλέ. Ο ουδέτερός μας έρχεται κατευθείαν στο ρελέ διαρροής. Είμαστε εντάξει και μετά από την πάνω μεριά, η φάση μας ένα λάθος. Έβαλε κυτρινό πράσινο. Για μένα είναι μέγα λάθος αυτό. Γιατί αν ανοίξει κάποιος, βλέπετε εσείς ένα βίντεο και έχετε δει έναν κανονισμό και σας λέει τα χρώματα ότι είναι στάνταρ, εδώ θα δείτε ότι είναι γείωση. Άρα μπορείτε να βάλετε το χέρι σας. Και εδώ είναι παροχή. Έχει ρεύμα. Και εδώ πέρα μοιράζονται τα φορτία. Πάει στην μπάρα εδώ πέρα στη μία ασφάλεια και μέσω της μπάρας βλέπουμε ότι τα δίνει σε όλες τις ασφάλειες την παροχή μας, το ΑΕΛ μας, και βλέπουμε ότι το άλλο καλωδιάκι φεύγει και πάει στην κάτω μεριά του θερμοσύφωνα και της κουζίνας που είναι τα πιο μεγάλα μας φορτία και χωρίζεται. Σου στείνει στη συνδεσμολογία λάθος το καλώδιο. Γενικά εμένα μου αρέσει η σειρά να τα βλέπω γενικό διακόπτη, γενική ασφάλεια, ρελέ διαρροής και μετά όλα τα υπόλοιπα. Όσον αφορά τώρα το λαμπάκι μας, επειδή πιάνεται σαν φορτίο πρέπει να μπει μετά το ρελέ μας διαρροής. Εδώ πέρα το έχει βάλει μετά τη γενική ασφάλεια. Το βλέπουμε εδώ πέρα ότι το έχει πιάσει. Άρα και αυτό είναι λάθος. Έχει φέρει τον ουδέτερο από το ρελέ διαρροής, αλλά εδώ την παροχή μας την έχει φέρει μετά τη γενική ασφάλεια, που και η παροχή πρέπει να μπει στο ρελέ διαρροής. Μετά βλέπουμε τα φορτία μας, ένα μισάρι καλώδιο εδώ σωστά με 10, 2,5 καλώδιο με 16. Εδώ βλέπουμε το καλώδιο, πρέπει να το δούμε άμα είναι 4 ή 2,5. Στην 20 μας ασφάλεια, εδώ είναι πιο χοντρό το καλωδιάκι μας, θα το δούμε 6 στην 25 μας ασφάλεια σωστά. Και πιο πάνω βλέπουμε 16 ασφάλεια 2,5, 16 2,5, 2,5, 2,5, 2,5, 2,5, 2,5 στη 16, 16 2,5, 1,5, 1,5. Έχουμε 2 1,5 στη 10 ασφάλεια και 2 στη 10. Εντάξει, θα μπορούσαμε να τα έχουμε ξεχωριστά αυτά. Ο κανονισμός και καλά τα κόβουμε όλα ξεχωριστά. Αλλά εντάξει, θα το δούμε, θα ρωτήσουμε για τον ιδιοκτήτη και πώς. Δεν έχουμε και το χώρο και επειδή είναι κομμένα, μήπως μπορέσουμε και τις βάλουμε από την κάτω μεριά τις 2 καινούργιες ασφάλειες δεκάρες για να κόβει ξεχωριστά τα κάθε μας φορτία. Αυτά. Γενικά η αλήθεια είναι ότι δεν είναι κακή η δουλειά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι κακή η δουλειά. Αλλά έχει κάνει κάποια λαθάκια που νομίζω το συγκεκριμένο ειδικά εδώ είναι μεγάλο. Τώρα τη σειρά εντάξει εσωτερικά είναι σωστή, αλλά αυτό είναι για μένα μεγάλο χ. Τώρα να δούμε και εδώ πέρα είναι το καλωδιάκι το σε 20 που πρέπει να είναι 4, να δούμε να το μετρήσουμε μόλις το βγάλουμε, να το μετρήσουμε. Αυτό. Επίσης όλα αυτά τα σημάδια εδώ πέρα δεν μου αρέσουν καθόλου που έχει βάλει για θερμοσύφωνα. Βάλε τα μπελάκια που θα βάλουμε και μετά εμείς τον ιδιοκτήτη. Θα τον ενημερώσουμε και μετά θα κάνουμε και ένα τσεκάρισμα στο σπίτι, υγιώσεις και τα σχετικά με το όργανο. Σαν και καλά να κάνουμε ιδέα. Θα κάνουμε δηλαδή μερικές διορθωσούλες. Επίσης, στο νέο κανονισμό και οι 10 και οι 16 ασφάλειες κόβουν και φάση και ουδέτερο όπως η κουζίνα και ο θερμοσύφωνας. Άρα στα νέα σπίτια έχουμε γενικό διακόπτη που κόβει φάση και ουδέτερο, όχι μόνο φάση. Γενική ασφάλεια που κόβει μόνο φάση. Αν κάποιος θέλει βάζει να κόβει και φάση και ουδέτερο, το βάζει. Το ρελέ μας διαρροής τύπου AC τώρα προτιμάμε.
Βέβαια αλλάζει, να ξέρετε, σε κάποια φορτία, σε κάποια σπίτια π.χ. με φωτοβολταϊκά δεν βάζουμε AC τύπου. Θα τα πούμε και σε άλλο βίντεο αυτό. Το λαμπάκι μας, όπως είπαμε, πάει μετά το ρελέ μας, άρα εδώ πέρα είναι λάθος. Τα φορτία μας σε 16 και σε 10 και σε 16 κόβονται και φάση και ουδέτερο, όπως γίνεται και κανονικά στο θερμοσύφωνα και στην κουζίνα μας. Αλλά εντάξει, σε αυτή την εγκατάσταση περνάνε γιατί είναι με τον προηγούμενο ελό του κανονισμό, λόγω και που το σπίτι πως έχει χτιστεί. Αλλά επειδή κανονικά είναι εγκατάσταση πριν 1-1,5 χρόνο στα ηλεκτρολικά και επειδή όπως βλέπω είναι όλα καινούρια, θα έπρεπε να τα έχει κάνει όλα Ελληνοί και να ήταν και με 3 σειρές ο πίνακας, νομίζω θα ήταν λίγο καλύτερος από τη στιγμή που είχαν γίνει τα σκαψίματα και τα σχετικά. Τέλος πάντων, τώρα ό,τι έχει γίνει, έχει γίνει. Εμείς σε σπίτια όταν πάμε, αυτό είναι το θέμα, ότι οι ιδιοκτήτες κάποιες φορές είναι σύμφωνοι στο να αλλάζουν πολλά πράγματα, κάποιες φορές όχι. Τώρα αυτό είναι και στον καθένα, έτσι, το πόσα χρήματα θέλει να διαθέσει, ώστε να του γίνει πιο σωστό, να πούμε, το σύστημα, γιατί ασφαλές μπορεί να είναι και ας είναι λίγο μπερδεμένες εισαγωγικά. Αφήνω, κάνω εγώ μια την αλλαγούλα που θέλω να τα φτιάξω και επανερχόμαστε. Λοιπόν, μιλήσαμε με τον ιδιοκτήτη, άρα κόβουμε ρεύματα και ξεκινάμε να κάνουμε κάτι ψιλοαλλαγούλες, περισσότερο για την ομορφιά, αλλά και γενικά ένα τσεκάρισμα στο πίνακα με τα καλωδιακά, έτσι όπως είπαμε. Τσεκάρουμε και το ρελέ, να δούμε πέφτει. Για να δούμε. Πέσανε όλα. Βλέπουμε ότι το λαμπάκι έχει πέσει στο ρελέ. Το λαμπάκι βέβαια όμως είναι αναμένο. Άρα γι' αυτό έχουμε πει ότι τα κόβουμε όλα από το ρελέ και μετά. Άρα εδώ πέρα υπάρχει φορτίο. Τώρα δεν υπάρχει. Τα έχουμε κόψει όλα. Κόβουμε και τις υπόλοιπες ασφάλειες. Και κάνουμε έναν έλεγχο να δούμε άμα έχουμε ρεύμα και πού έχουμε. Βλέπουμε ότι έχουμε στην παροχή μας. Νάτε. Και για το λαμπάκι, επειδή το κουμπάω και κλείνω κύκλωμα, ανάβει αυτό. Κοιτάξτε το πόσο ευαίσθητο είναι. Τέλειο. Λοιπόν, μετράμε, βλέπουμε ότι έχουμε μόνο εδώ, άρα εδώ πέρα πολύ προσοχή, έχουμε ρεύμα. Κανονικά για να κάνουμε μετακίνηση εδώ πρέπει να κοπεί η παροχή μας από το ρολόι απ' έξω. Καλά ρε, κιτρινοπράσινο σε φάση και μετά το ρέλα διαρροής. Άρα, όπως είπαμε, έρχεται η παραγωγή μας γενικός διακόπτης, φεύγουμε, πάμε στη γενική μας ασφάλεια και μετά τη γενική μας ασφάλεια πάμε στο ρελέ μας διαρροής. Τα γάντια βολεύουν γιατί το καλώδιο το εύκαμπτο, το νιά, έχει πολλά μυτάκια και σκίζουν συνέχεια τα χέρια. Και φέρνουμε και τον ουδέτερό μας. Πριν περάσω τον ουδέτερό μας, επειδή εδώ τα έχει ήδη περασμένα ο προηγούμενος, θα προσπαθήσω να βάλω πρώτα τον ουδέτερο που φεύγει. Μαζί με τον ουδέτερο που φεύγει θα βάλουμε και το λαμπάκι μας.
Και πάμε τώρα να φέρουμε και τον ουδέτερο της παροχής μας. Έρχεται η παροχή μας. Φεύγει, πάει στη γενική μας ασφάλεια, δίπλα-δίπλα. Από τη γενική μας ασφάλεια φεύγει, πάμε στο ρελέ διαρροής μας και από το ρελέ διαρροή μας θα φύγουμε και θα πάμε στα φορτία μας εδώ πέρα και θα πάμε και στα φορτία μας τα πάνω. Λοιπόν, και ο ουδέτερος από το δίκτυό μας έρχεται και πάει κατευθείαν στο ρελέ διαρροής. Στο καινούργιο νομοθεσία έχουμε πει ότι φάση ουδέτερο κόβει ο γενικός διακόπτης. Άρα κανονικά θα πρέπει να ερχόταν σε μια διπλή εδώ πέρα, σε ένα διπλό διακόπτη. Προσοχή να ανοίγουν τέρμα οι ασφάλειες, γιατί οι μισές δεν είχαν πιάσει από ό,τι παρατήρησα, γι' αυτό την έχω βγάλει. Βλέπετε, είναι τέρμα σφιγμένες γιατί την έχω πάρει στα χέρια μου. Πώς γίνεται αυτό, πείτε μου. Και τώρα που είναι ανοιχτές, μπήκανε και πιο εύκολα. Γιατί όταν πήγα να το βγάλω, ήταν λίγο... δεν πάταγα καλά, ξεκινάμε με τα δύο ακριανά. Τσεκάρουμε αυτό που είναι η παροχή μας. Ωραία. Άρα, επαλήθευση. Έρχεται η παροχή μας, φεύγει η φάση μας στη γενική ασφάλεια, φεύγει από τη γενική μας ασφάλεια, πηγαίνει στο ρελέ μας και από το ρελέ μας φεύγει ένα καλώδιο και μας πάει σε όλα μας αυτά. Φεύγει ένα άλλο καλωδιάκι και μας πηγαίνει για την κάτω μας σειρά, κουζίνα, θερμοσύφωνο και μας δίνει σε μια 10 και σε μια 16 μας ασφάλεια. Έρχεται και το λαμπάκι μας εδώ και μιλήσαμε με τον ιδιοκτήτη και μας είπε να το κάνουμε άμα γίνεται κόκκινο το λαμπάκι. Κάνουμε για έναν έλεγχο λίγο τις διατομές μας. Οι διατομές μας είναι όλες σωστές. Έχουν λίγο τσιμέντα και τέτοια. Πάνω εδώ οι διακόπτες, οι ασφάλειες δεν έχουν καθαριστεί. Με λίγο υπομονή θα καθαρίσουν εδώ τα χρωματάκια που είχαν βάλει και δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τι γράφουν οι ασφάλειες. Έχουμε ολοκληρώσει τον έλεγχο από εδώ. Βέβαια έχουμε πει και με τον ιδιοκτήτη
να κάνουμε και έναν έλεγχο σε γεώσεις και σε καλωδιώσεις. Αν και είναι καινούργια εγκατάσταση, νέα καλώδια, μπορεί να μην χρειάζεται. Αλλά θα το δούμε σε δεύτερο χρόνο αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε. Γενικός διακόπτης. Γενική ασφάλεια. Ρελέ. Έχουμε ρεύμα. Αυτή είναι η σωστή σειρά. Και ξεκινάμε και σηκώνουμε. Αυτά τα βάλαμε όλα σε μια σειρά και θα συνεννοηθούμε με τον ιδιοκτήτη τι άλλο θέλει. Εδώ πέρα είναι Levitas, αυτό τον έχουν κάτω. Θα προσπαθήσουμε να το φτιάξουμε λίγο και σωστά, όχι με, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, τα έχουν όλα με μαρκαδόρο. Θα βάλουμε τα μπελάκια για να το φτιάξουμε ωραίο. Με λίγα λόγια, ολοκληρώσαμε τον έλεγχο εσωτερικά του πίνακα. Είδαμε άμα τα καλώδια μας είναι σωστές οι διατομές με τις ασφάλειές μας. Βάλαμε σε σειρά το γενικό διακόπτη, γενική ασφάλεια και το ρελέ με διαρροή. Αλλάξαμε το λαμπάκι μας. Αλλάξαμε τη συνδεσμολογία γιατί το είδαμε ότι ήταν πριν το ρελέ διαρροής. Άρα είναι όλα μια χαρά μέχρι στιγμής. Και το μόνο που μας μένει είναι στο συγκεκριμένο σπίτι, αν και είναι νέα εγκατάσταση, να βάλουμε το όργανό μας, το μετρέλι μας και να κάνουμε μετρήσεις στις γραμμές μας, να τσεκάρουμε το ρελέ διαρροή μας και τη γείωσή μας. Λοιπόν, και συνεχίζουμε ψάχνοντας να βρούμε και να φτιάξουμε σωστά τα ταμπελάκια εδώ πέρα στα φορτία. Άρα, εδώ πέρα ξέρουμε γενικός διακόπτης, γενική ασφάλεια ρελέ, λαμπάκι και μετά εδώ πέρα γράφει έξω φώτα, θα το δοκιμάσουμε. Εδώ ξέρουμε ότι είναι θερμοσύμφωνα και κουζίνα και πάμε τώρα να κατεβάζουμε και μία ασφάλεια για να δούμε τι κόβει. Άρα, πάμε. Πρώτη ασφάλεια φώτα. Κατεβάσαμε και έχουμε κόψει. Είναι φώτα διαδρόμου σαλονιού, τα φώτα στις βεράντες του σαλονιού και είναι και η μπρίζα, η εξωτερική έχει μια μπρίζα και είναι και αυτή. Σηκώνουμε, πάμε, δεύτερα φώτα. Είναι φώτα κουζίνας και τα έξω της κουζίνας. Γενικά είναι η κουζίνα από ό,τι βλέπουμε και το ψυγείο που είναι. Τα έχει λίγο περίεργα και σε αυτή τη γραμμή, από ό,τι βλέπουμε τα φώτα της κουζίνας και έξω από την κουζίνα είναι η μπρίζα του ψυγείου και είναι και άλλη μία μπρίζα, μόνο η μία μπρίζα όμως από τις άλλες 4 που έχει η κουζίνα. Δίνουμε, πάμε την επόμενη. Φώτα master bedroom, φώτα μπάνιο. Πάμε να δούμε και τις μπρίζες αν τις έχει. Και βλέπουμε ότι έχει και τις μισές μπρίζες στη συγκεκριμένη ασφάλεια. Λοιπόν, πάμε την άλλη. Φώτα στο άλλο το υπνοδωμάτιο και οι μπρίζες του μικρού του υπνοδωματίου. Πάμε 16. Βρήκαμε και αυτή η 16 που είναι μπρίζες στην κουζίνα και το κλιματιστικό του υπνοδωματίου. Ωραία, βρήκαμε τώρα που αντιστοιχούν. Πάμε να φτιάξουμε τα ταμπελάκια μας. Και ολοκληρώσαμε το πίνακα με τα συμβολάκια. Έτσι, γενικός διακόπτης, γενική ασφάλεια, ρελέ διαρροής. Το φωτάκι βέβαια δεν το έγραψα, το έχουμε καλύψει βέβαια πάλι. Εξωτερικά σποτ δρόμου, γαραζόπορτα, θερμοσύμφωνα, κουζίνα. Και μετά λίγο πιο αναλυτικά όλα μας τα πράγματα που έχουμε. Ναι, το καταλαβαίνω, είναι μικρά τα γράμματα, αλλά δυστυχώς στα σπίτια, αν και καινούργια, τα έχουν λίγο μπερδεμένα. Άρα καλύτερα να ξέρουμε πού είναι οι βλάβες όταν ερχόμαστε και βλέπουμε μια κατεβασμένη ασφάλεια για να κάνουμε πολύ πιο γρήγορα τη δουλειά μας. Και για τον πελάτη, όταν θέλει να κόψει κάτι, να ξέρει ακριβώς ποια ασφάλειά του, γιατί είναι ο πίνακας του, πρέπει να ξέρει τι πρέπει να κόψει. Άμα υπάρχει μια διαρροή, το οτιδήποτε, ένα βράδυ μέχρι να έρθει ένας ηλεκτρολόγος ή αν δεν μπορεί κάποιος ηλεκτρολόγος να έρθει. Βέβαια, εγώ πηγαίνω και έχω πάει σε σπίτια πολύ αργά και τηλέφωνα έχω λύσει κάποιες βλάβες από αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων, αυτά με λίγα λόγια. Κλείσαμε λίγο το κομμάτι με το τι βλέπουμε σε έναν πίνακα, τι κοιτάμε σε έναν πίνακα, πώς επιδιορθώνουμε κάποια πράγματα σε έναν πίνακα. Δυστυχώς δεν είναι νέα εγκατάσταση εξ ολοκλήρου από μένα ώστε να ξέρω τι έχει γίνει σε καλβελοδιώσεις. Απλά βρίσκω, διορθώνω κάποια πράγματα και μετά σε συνεννόηση με τον πελάτη. Και στο επόμενο βιντεάκι θα κάνουμε τις μετρήσεις μας με το όργανο και θα τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά και εκεί πέρα τα τεστ που λέμε, γειώσεις, γραμμές και τα σχετικά. Αυτό, like και subscribe στο κανάλι
για περισσότερα βίντεο. Ελπίζουμε σιγά σιγά να βρούμε χρόνο για να έχουμε περισσότερα βίντεο πιο πολύ και ενημερωτικά, έτσι όπως έχουμε πει, ό,τι είναι θέμα ηλεκτρολογικού και μη πραγμάτων. Και γενικά θα κάνω και κάποια συσσωγικά σαν βλογκάκια, τα οποία θα εξηγώ για κάποιες βλάβες ή γενικά το τι μου έχουν τύχει εμένα σε δουλειές, σε σπίτια που πηγαίνω και σαν εγκαταστάσεις, ώστε να τα βάλετε και εσείς λίγο στο μυαλό σας που με παρακολουθείτε, ώστε να λέτε μήπως θέλω και εγώ κάποια αλλαγή, να κοιτάξω κάποια πράγματα στο σπίτι, μην τυχόν, καταλαβαίνετε. Κάπως έτσι να το κάνουμε λίγο το κανάλι από τη στιγμή που το ξεκινήσαμε. Το πάνε είναι να βρούμε βέβαια χρόνο, γιατί δεν έχουμε χρόνο δυστυχώς. Αυτά, καλή συνέχεια και τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι.